Αξιότιμη κυρία Βουλεύτρια του και εκπρόσωπε του Ελληνικού Κοινοβουλίου, αξιότιμη κυρία Αντιπεριφερειάρχη, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου του νομού της Κοζάνης, αξιότιμη κυρία Αναπληρώτρια Διευθύντρια Περιφερειακής Εκπαίδευσης Δυτικής Μακεδονίας, αξιότιμη προϊστάμενη Περιφερειακής Ενημέρωσης και Ρεπορτάζ της ΕΤ3, αξιότιμοι αντιδήμαρχοι του Δήμου Ερδέας και μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, συνάδελφοι και συναδέλφισες, αγαπητοί και αγαπητές, όχι μόνο του Μουσικού Σχολείου, αλλά και όλων των σχολικών μονάδων της περιοχής μας, συμπολίτες και συμπολίτησες, φίλοι και φίλες, σας καλωσορίζω στον πάντοτε φιλόξενο χώρο του Μουσικού Σχολείου Πτολεμαΐδας Νικόλαος Δούμπας. Και αν οι περισσότεροι και οι περισσότερες από εσάς έχετε συνηθίσει να έρχεστε στο σχολείο μας για μία μόνο συναυλία ή για μια παράσταση, για ένα δρόμενο τέλος πάντων, αυτή τη φορά σας έχουμε κάτι πιο μεγάλο και σίγουρα κάτι πιο εντυπωσιακό. Ένα τετραήμερο φεστιβάλ, το πρώτο μουσικό φεστιβάλ Νικόλαος Δούμπας, που με πολύ μεγάλη χαρά βρισκόμαστε εδώ σήμερα να το εγκαινιάσουμε. Σε αυτή την ημέρα, σήμερα, της τελευταίας έναρξης και της πρώτης μέρας, έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά και την τιμή να έχουμε και το σχολείο της Κοριτσάς και θα ήθελα να καλωσορίσω και τον Περιφερειάρχη της Κοριτσάς, τον κύριο Πετρή Κατερκούτσι, και τον διευθυντή του σχολείου, που είναι πολύ ψηλό το επίπεδό του και πραγματικά είναι πολύ μεγάλη τιμή που βρίσκονται εδώ σήμερα μαζί μας. Ο τόπος μας συνήθως, φίλοι και φίλες, όταν έρχεται στην επικαιρότητα, είναι για συσχετισμούς όχι και πολύ θετικούς. Είναι για το δημογραφικό ζήτημα που αντιμετωπίζουμε, είναι για τα ποσοστά ανεργίας, είναι για την απολυτοποίηση. Όμως, νομίζουμε και θα έλεγα ότι είμαστε βέβαιοι πως ο τόπος μας, η Πτολεμαΐδα, ο Δήμος, όλη η Ορδέα και ο νομός ολόκληρος δεν είναι μόνο αυτό. Η περιοχή μας έχει πανάξιο ανθρώπινο δυναμικό. Η περιοχή μας έχει ανθρώπους με σπουδαίες πνευματικές και νοητικές ικανότητες. Έχει κυρίως θέληση και βούληση γνήσια για δράση, για έργο, για να παραγάγει και τώρα, αλλά και γενικά να παράγει και συνεχώς κάτι καλό και κάτι άξιο. Αυτό θέλουμε να δείξουμε και να αποδείξουμε με το φεστιβάλ που διοργανώνουμε και γι' αυτό ενώσαμε τις δυνάμεις μας πολλοί θεσμοί και πολλοί φορείς. Δεν είμαστε μόνο εμείς, το Μουσικό Σχολείο Πτολεμαΐδας. Φυσικά αναλάβαμε στο σύνολό του το παρακτικό πρόγραμμα, που είναι πάρα πολύ πλούσιο, όπως θα έχετε δει και θα ενημερωθείτε και στην συνέχεια. Σίγουρα οι καθηγητές και οι καθηγήτρες που αποτελούν την Καλλιτεχνική Επιτροπή συνέβαλαν αποφασιστικά και εδώ θα ήθελα να αναφέρω και τα ονόματά τους. Είναι η Χριστίνα Ιτσίγκα, είναι ο Γιώργος Εμμανουήλ, η Μαριάκη Θαδαρίδου, η Κατερίνα Ιμίτκα, ο Στάθης Οδεδρένης, ο Απόστολος Οδεδρένης, ο Γιάννης Οδελισάρης. Αλλά είναι και πολλοί ακόμη θεσμοί και φορείς που ενώσαμε τις δυνάμεις μαζί τους. Και θα αναφέρω πρώτα τον Δήμο Ερδέας, με επικεφαλής τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, τον κύριο Ιωαννίδη, με τον οποίο συνεργαστήκαμε άψογα όλους αυτούς τους μήνες. Είναι και η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, που πάντοτε βρίσκεται δίπλα μας και έχω καταλάβει ότι βρίσκεται σε όλες τις υγιείς πρωτοβουλίες που αναλαμβάνονται στην περιοχή μας. Είναι το ΕΒΕ, το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητηρίο του νομού Κοζάνης, που αποδέχθηκε αμέσως με εντυπωσιακή αποδοχή, συμφώνησε να συνδράμει και αυτό στην διοργάνωση του φεστιβάλ. Είναι ο Εμπορικός Σύλλογος εδώ της Πτολεμαΐδας και όλοι αυτοί οι θεσμοί και όλοι αυτοί οι φορείς αποφασίσαμε να συνεργαστούμε για να δώσουμε αυτό το μήνυμα σε όλο τον κόσμο. Δεν αρκούν οι ονομαστικές ευχαριστίες, θα πρέπει να ακούσουμε και τον επικεφαλής του κάθε θεσμού και του κάθε φορέα που έχουμε συμπορευτεί μαζί μας σε αυτό το όμορφο ταξίδι. Επομένως, καλώ σε πρώτη φάση, για πρώτο χαιρετισμό, είναι εκπρόσωπο του Ελληνικού Κοινοβουλίου, την κυρία Μέτα. Κυρία Μέτα, για ένα σύντομο χαιρετισμό, γιατί έχει συμβάλει και σε ποικιλοτρόπος, θα έλεγα, ακόμη και στη διοργάνωση αυτού του φεστιβάλ, ποια μη φαίνεται.